Λοιπόν, καλωσορίζουμε τον κύριο Δημήτρη Σταμούλη, είναι πρόεδρος του παραρτήματος του Πανελλήνιου Συλλόγου Φυσικοθεραπευτών. Καλώς ήρθατε. Εδώ στη Θεσσαλονίκη, δηλαδή, εκπρόσωπος. Καλώς ήρθατε. Λοιπόν, και χθες είχατε και μια διαμαρτυρία όμως. Εσείς θέλετε να βοηθήσετε και τον κόσμο να κάνετε μια διαμαρτυρία που να έχει έτσι και μια πρακτική με τους ασθενείς, αλλά τελικά τι έγινε στα κανάλια? Χθες είχαμε πανελλαδικά μια απεργία οι εργαστηριούχοι φυσικοθεραπευτές. Ναι. Κλείσαμε τα φυσικοθεραπευτήριά μας και κάναμε κινητοποίηση κάτω στην Αθήνα στο Υπουργείο Υγείας και στις κατατόπους περιφέρειες. Εμείς εδώ στη Θεσσαλονίκη επιλέξαμε να κάνουμε αυτό που κάνουμε όλη τη χρονιά. Δωρεάν φυσικοθεραπείες στους ασφαλισμένους για 1-2ωρο έξω από τη μονάδα του ΕΟΠΗ του Μαρτίου. Έξω στο πεζοδρόμιο δηλαδή? Στον υπαίθριο χώρο. Ναι. Στον υπαίθριο χώρο. Είχε καλό καιρό, ευτυχώς. Η φυσικοθεραπεία δεν είναι μόνο μηχανήματα. Ναι, φυσικά. Είναι άσκηση, είναι κίνηση. Ναι, αλλά να φανταστούμε τώρα τι κόσμος έχει έρθει σε σχέση με την αναμονή, στο τι κόσμος περιμένει με τα παραπεμπτικά και όλα αυτά, έτσι. Εντάξει, δεν είχαμε πάρα πολύ κόσμο. Εντάξει, συμβολική κίνηση. Αλλά ήταν συμβολικό για να αναδείξουμε ακριβώς το πρόβλημα που υπάρχει με τον ΕΟΠΗ να απαιτεί από εμάς να παρέχουμε δωρεάν υπηρεσίες, δωρεάν φυσικοθεραπείες. Τη χρονιά που μας πέρασε, το 2015, αναγκαστήκαμε σαν κλάδος να παρέχουμε 2 εκατομμύρια δωρεάν φυσικοθεραπευτικές συνεδρίες. Το πρόβλημα ξεκινάει από τον κλειστό προϋπολογισμό του ΕΟΠΗ. Ναι. Την υποχρηματοδότηση. Έχει ο ΕΟΠΗ για φυσικοθεραπεία σε 60 εκατομμύρια περίπου. Η ζήτηση ανέβηκε στα 90 εκατομμύρια. Τα 30 λοιπόν εκατομμύρια δεν μας τα πλήρωσε. Σαν να πάτε σε ένα σούπερ μάρκετ, Ναι. να αγοράσετε για 100 ευρώ, να πληρώνετε τα 20 και να πληρώσετε τα 50. Αυτό τώρα, κύριε Σταμούλη, τι σημαίνει? Ο κόσμος που μας ακούει, υπάρχουν κάποιοι που έχουν μόνιμα προβλήματα με τη μέση τους, με τα γόνατα, πάρα πολλές, με τους ώμους, πάρα πολλά προβλήματα, κυρίως έτσι κάποιοι ομάδες άνω των 70, των εκεί γύρω στα 60. Δηλαδή, κάποιος μπορεί να έχει πραγματικά ανάγκη, ένας ασφαλιζόμενος, και να μην μπορεί να έρθει. Δηλαδή, εσείς τι του λέτε? Ελάτε, πληρώστε, ή σου κάνετε τις φυσιοθεραπείες και μετά πάρε το παραπεμπτικό και φέρτε? Τι γίνεται? Δηλαδή, πραγματικότητα ποια είναι? Μέχρι τώρα δεν λέμε τίποτα από αυτά. Μέχρι τώρα εκτελούμε με βάση τις συμβατικές μας υποχρεώσεις τα παραπεμπτικά. Έρχεται ο ασφαλισμένος, παίρνουμε το παραπεμπτικό, κάνει τις φυσικοθεραπείες του και εμείς είμαστε... Ουσιαστικά όμως είναι βερεσέ, όχι από τον ασφαλισμένο. Ναι, αυτό πρέπει να το ξέρει ο ασφαλισμένος. Και αυτό προσπαθούμε να αναδείξουμε. Ότι το κράτος εξαπατάει τον ασφαλισμένο. Ο ασφαλισμένος πληρώνει εισφορές, οι οποίες όμως δεν αποδίδονται στον ΕΟΠΗ. Και τα πάγια σας έξοδα και όλα αυτά πώς γίνεται? Είστε ένας κλάδος που υπήρχε. Αυτό είναι μια πολύ πονεμένη ιστορία. Δηλαδή ένας κλάδος που είχε ζήτηση και στο να σπουδάσει κανείς σας δεν είναι νέα παιδιά να σπουδάσουν. Με το χέρι στην τσέπη προφανώς είναι και αυτοί οι άνθρωποι. Έτσι χρωστώντας παντού. Γύρω-γύρω. Να ρωτήσω λίγο τώρα κάτι. Τα προηγούμενα όμως χρόνια υπήρξε λίγο και μια έτσι κατάχρηση. Γιατί δηλαδή κάποιος που να μην είχε τόσο ανάγκη τα παραπεμπτικά και όλα αυτά, να παίρνει έτσι φυσικοθεραπείες, να κάνει συνεδρίες για ψήλου-πείδημα, ας πούμε. Και φτάσαμε τώρα και στο σημείο εδώ το αδιέξοδο. Αυτό ακούγεται κατά κόρον. Αυτό ακούγεται κατά κόρον. Ότι υπάρχει υπερσυνταγογράφηση, ότι υπάρχει κατάχρηση. Εγώ διαφωνώ στον κλάδο το συγκεκριμένο. Διαφωνώ. Κάποιος που δεν έχει πρόβλημα σημαντικό δεν πάει στο φυσικοθεραπευτή. Δεν πάει για να κάνει μασάζ. Και αυτό ισχύει, αλλά να πω κάτι. Αν υπάρχει υπερσυνταγογράφηση, αν υπάρχει κατάχρηση, καλούμε την πολιτεία και τον ΕΟΠΗ, έχει τους μηχανισμούς να το ελέγξει. Δεν μπορεί να λέει επειδή υπάρχει ένα μικρό ποσοστό, γιατί δεν νομίζω ότι μιλάμε για μεγάλο ποσοστό, δεν πληρώνω έναν ολόκληρο κλάδο. Μου έχει τύχει σε φαρμακείο να ακούσω μια κυρία να πονάει φρικτά στον ώμο και να λέει ότι δεν μπορεί να κάνει άλλη φυσικοθεραπεία γιατί ο οποίος δεν της γράφει παραπάνω συνεδρίες. Και πονούσε. Και ήταν αναγκασμένη να αγοράζει από το φαρμακείο παυσίπονα και παυσίπονα και παυσίπονα. Γιατί είναι κάποια πράγματα, ξέρετε, που δεν περνάνε. Αυτή τη στιγμή δηλαδή τι δικαιώματα έχει ο ασφαλιζόμενος? Πόσα συνεδρίες δικαιούται ανά μήνα? Με βάση τον κανονισμό παροχών δικαιούται 2 παραπεμπτικά των 10 φυσικοθεραπευτικών συνεδρίων το χρόνο. Δηλαδή 20 συνεδρίες το χρόνο. Αν όμως ο άλλος πονάει πρέπει να περάσει από επιτροπή, η οποία επιτροπή αν εγκρίνει. Δεν υπάρχει. Αυτή τη στιγμή αν δεν υπάρχει. Επαναλαμβάνουμε την ερώτηση, γιατί έχει σημασία. Εάν κάποιος έχει όντως αποδεδειγμένα ένα πολύ σοβαρό μυοσκελετικό,
δεν αναγνωρίζεται από κανέναν στον ΕΟΠΗ για να ξεπεράσει τις 20 συνεδρίες. Όχι, υπάρχουν κάποιες εξαιρέσεις στον κανονισμό παροχών για ειδικές κατηγορίες, οι οποίες μπορεί να είναι μέχρι 60 το χρόνο, αν δεν κάνω λάθος, 10 ή 6 μήνες. Αυτό αφορά χρόνιες ασθένειες. Αλλά αφορά τους χρόνιους ασθενείς ή πολύ σοβαρά μουσκελετικά. Εσείς τα βλέπετε, πείτε μας περιστατικά. Δηλαδή, μπορεί να πέσει να στραβουλέξει το πόδι, να μην γίνει καλά ο ηλικιωμένος. Δεν μπορεί να αναρρώσει και γρήγορα. Και μετά να κάθεται αυτός ο άνθρωπος να πονάει, να παίρνει παυσίπονα. Ή να πληρώσει έναν ιδιώτη. Ναι, αν έχει χρήματα. Αν έχει. Αυτό το να πληρώσει κάποιος ασφαλισμένος, ο οποίος ήδη έχει πληρώσει εισφορές, είναι κάτι που δεν το θέλουμε για τον ασφαλισμένο. Όμως θα πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος να πληρωνόμαστε κι εμείς. Τώρα πείτε μας και το άλλο, αφού το ακούμε, ας μιλήσουμε λίγο ανοιχτά. Υπάρχει κόσμος που έρχεται και πονάει και σας παρακαλάει να τους κάνετε φυσιοθεραπείες και τους κάνετε. Και δεν παίρνετε ούτε λεφτά ούτε παραπέμπτου αν δεν μπορούν να δώσουν. Αφού είναι οι δικοί σας οι γνωστοί ασθενείς, δηλαδή οι δικοί σας άνθρωποι είναι, δεν μπορείτε να τους αρνηθείτε. Αυτό είπε ο άνθρωπος, γι' αυτό και κυρίως στην επαρχία. Γι' αυτό έχουν μπει και μέσα οικονομικά πλέον και φυτοζωούν, γιατί από όλες τις μεριές θα αφήσετε τώρα τον ασθενή σας να πονάει και να μην έχει γίνει καλά. Να γίνεται κοινωνική πολιτική από το κράτος σε βάρος ενός κλάδου. Το τι κάνουμε εμείς, ο καθένας στο φυσικοθεραπευτήριό του, αφορά εμάς και τους ασθενείς μας. Η υποχρέωση του κράτους είναι να πληρώνει για τα παραπεμπτικά που εκτελούνται. Από την πίεση που είχατε χθες και τη διαμαρτυρία, έχουμε κάποια εξέλιξη θετική, κάποιο διάλογο? Υπάρχει αύριο κάποια συνάντηση με τον πρόεδρο του ΕΟΠΗ και από εκεί αναμένουμε κάποιες εξελίξεις θετικές ή αρνητικές για να δούμε και τι θα κάνουμε στην πορεία. Τώρα μιλώντας με αριθμούς όπως προείπατε, όσον αφορά τα 30 εκατομμύρια έλλειμμα που υπάρχει γιατί αυξήθηκαν οι ανάγκες, ουσιαστικά αυτή η αύξηση των αναγκών οδηγεί στην ερμηνεία ότι οι Έλληνες αρχίζουμε όλοι και υποφέρουμε από πολλά δυσεπίλητα ίσως με ερωτηματικό μυοσκελετικά προβλήματα. Και όντως, δηλαδή είναι η σύγχρονη μάστιγα, να το πάμε και λίγο στον κλάδο σας, εξειδικευμένα. Όλοι υποφέρουν από αυγενικό, από μέση, από γόνατα, από ώμους. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει μεγάλη ζήτηση ακριβώς γιατί ο τρόπος ζωής δημιουργεί και εντείνει τέτοιου είδους προβλήματα. Αυτό που θα θέλουμε να εστιάσουμε εμείς είναι ότι μπορούμε με τη φυσικοθεραπεία να προλάβουμε τέτοιου είδους προβλήματα και κατά συνέπεια να μειώσουμε το κόστος. Η φυσικοθεραπεία δηλαδή λειτουργεί και προληπτικά, ακόμη και όταν δεν έχεις πρόβλημα. Βεβαίως, μπορεί να λειτουργήσει προληπτικά, μπορεί να αντιμετωπίσει κάποιο πρόβλημα η γενέση του και να μην μπει στο χειρουργείο. Φανταστείτε πόσο κοστίζει ένα χειρουργείο και ένα πρόγραμμα αποκατάστασης μετά και ότι μπορεί να... Κύριε Σταμούλη, αυτό δεν το γνώριζα, οφείλω να πω, αλλά νομίζω πολλοί κόσμος δεν το γνωρίζει. Συνήθως χτυπάμε την πόρτα του φυσικοθεραπευτή μόνο όταν πονάμε. Αυτό είναι αλήθεια. Κανείς δεν το κάνει προληπτικά. Συνήθως μας θυμούνται στο τελευταίο στάδιο. Τόσο οι ασθενείς όσο και οι πολλοί γιατροί. Στο εξωτερικό ισχύει το αντίθετο κάπως. Είναι λίγο διαφορετική αντίληψη. Ωραία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία στους αγώνες σας. Ευχαριστώ πολύ. Εμάς τουλάχιστον μας πείσατε ότι έχετε δίκιο. Δεν είστε ένας κλάδος επαγγελματικός που ζητάει παράλογα πράγματα. Ζητά απλά να πληρωθεί τα δεδουλευμένα. Τα δεδουλευμένα βέβαια και να συνεχίσετε να βοηθάτε τον κόσμο, γιατί εσείς ξέρετε από πόνο και ξέρετε πώς να βοηθάτε και σε όσους συμπάσχουν.